Ο ερειπωμένος σήμερα Ιερός Ναός του Αγίου Βασιλείου των Πετροκοκκίνων στον κήπο της πόλης της Χίου. Στα νοτιοδυτικά του δεντρόκηπου της πόλης της Χίου συναντούμε τα ερείπια του ναού του Αγίου Βασιλείου ρυθμού βασιλικής που άνοικε κάποτε στην αρχοντική οικογένεια των Πετροκοκκίνων. Στα τέλη του 16ου αιώνα και συγκεκριμένα από το 1591, όταν οι Τούρκοι έδιωξαν τους χριστιανούς από το κάστρο, μέχρι και το 1619 λειτουργήσε ως Μητροπολιτικός Ναός και αργότερα φιλοξένησε σχολείο ελληνικών γραμμάτων. Σε αυτό δίδαξε το 1669 τα ελληνικά γράμματα ο Ιωάννης Κιλίτσης, ο επανονομαζόμενος Καλογεράκης. Κοντά στην είσοδο του ναού υπάρχει μνημείο βράχος για να θυμίζει τα θύματα του καταστροφικού σεισμού που έπληξε το νησί το 1881. Ο Άγιος Βασίλειος των Πετροκοκκίνων βρέθηκε σε ανασκαφές που διενέργησε το 1920 ο χιώτης αρχαιολόγος Κωνσταντίνος Κουρνιώτης. Οι ανασκαφές που έγιναν από την είσοδο του κυρίως δρόμου των Γκρεμού από το βουνάκι αποκάλυψαν τα ερείπια του ναού, ο οποίος είχε σήμερα σχήμα σταυρού, και από τα δυτικά 3 πόρτες. Μέσα μάλιστα σε αυτόν υπήρχε ο γενιακός τάφος του 15ου αιώνα και του 16ου και ο τάφος του ίδιου του Δούκα Πετροκοκκίνου. Εκεί, σε αυτή την περιοχή, ακόμα λέγεται ότι είχε σπίτι στη Βλαταριά ο Δημήτρης Πετροκοκκίνος και το δώρισε στο μοναστήρι του Αγίου Γεωργίου του Σκούση. Επειδή η Βλαταριά άρχισε από το βουνάκι και έφτανε, όπως είναι γνωστό, μέχρι τον Άγιο Ευστράτη και πέρα, γι' αυτό μπορούμε να φανταστούμε τον Άγιο Βασίλειο σαν το κέντρο των παλαιότερων οικοδομημάτων των Πετροκοκκίνων στα βυζαντινά και γενναιωτικά χρόνια. Σύμφωνα με τον καθηγητή αρχιτεκτονικής του Εθνικού Μετσόβιου Πολυτεχνείου Χαράλα Μπουμπούρα, ο Άγιος Βασίλειος είναι η μοναδική περίπτωση εκκλησίας της γεννηματοκρατίας στη Χίο που μας παρέχει συγκεκριμένα μορφικά στοιχεία για μελέτη. Ο Άγιος Βασίλειος λοιπόν του 15ου ή του 16ου αιώνα, ασφαλώς προς του 1528, ήταν επίσης μια τρίκλητη βασιλική μεγάλου μεγέθους, η οποία τόσο προς το σχεδιασμό όσο και προς τις λεπτομέρειες, παραστάσεις του τοίχους, βάσεις κοιώνων και παραστάδων, πλακόστρωση του δαπέδου, μικρή υπερύψωση της Αγίας Τράπεζας, μαρτυρούσε την υιοθεσία της αναγεννησιακής αρχιτεκτονικής μορφολογίας. Είναι φανερό ότι ανεξαιρέτως χριστιανικού δόγματος, οι κάτοικοι της γενναιοτοκρατούμενης Χίου συμμετείχαν έτσι στο μεγάλο καλλιτεχνικό κίνημα που κατακτούσε τότε την Ευρώπη με αφετηρία τη Βόρεια Ιταλία. Στην αριστερή και στη δεξιά κολόνα της εισόδου του ναού υπάρχουν 2 μαρμάρινες επιγραφές. Τα απομεινάρια του ναού ευπρεπίστηκαν το 1932 από τον τότε δήμαρχο Χίου Λεωνί Κολβοκορέση και περιφράχτηκαν από τους Δημήτριο και Παύλο Πετροκόκκινο. Κάθε χρόνο στις αρχές Ιουλίου τελείται στα ερείπια του ναού αρχιερατική Θεία Λειτουργία ιεργούντος του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου Χίου Ψαρός και Ιουνουσών Κύριου Μάρκου. Τέλος την πρωτοχρονιά, οι ενορίτες του Αγίου Ιακώβου του Αδελφοθέου, πόλεως Χίου, τελούν αρτοκλασία στο ναό του Αγίου Βασιλείου. Εντός της ενορίας τους βρίσκεται ο ερειπωμένος ναός.